Ας δούμε τώρα πώς λειτουργεί με απλά λόγια η εφαρμογή Music Wave Explorer. Η εφαρμογή αυτή σχεδιάστηκε με γνώμονα τον απλό επισκέπτη και με στόχο να τον βοηθήσει να ανακαλύψει μουσική μέσα στο site. Για να δούμε τώρα πώς λειτουργεί. Επιλέγουμε από τις κατηγορίες που έχουμε στη διάθεσή μας μία από αυτές. Για παράδειγμα, Pop Rock. Τώρα έχουμε μεταφερθεί στην κεντρική σελίδα του Pop Rock. Σε αυτή εδώ την μπάρα, ο Music Wave Explorer μας ενημερώνει για τα στυλ που εμπεριέχονται στην κατηγορία αυτή. Για παράδειγμα, Alternative, Alternative Rock, Electronic Pop κτλ. Εάν εμείς τώρα επιλέξουμε ένα από αυτά τα στυλ, ο Music Wave Explorer θα ανοίξει, θα αναζητήσει σε όλη την κοινότητα σχετικά κομμάτια, μουσικά και θα μας φτιάξει μια λίστα για να ξεκινήσουμε να ακούμε την κατηγορία αυτή. Επιλέγουμε λοιπόν Alternative. Ο Music Wave Explorer άνοιξε, έκανε μια τυχαία επιλογή μέσα από το site για Alternative μουσική και ξεκινάει να παίζει. Έτσι μπορούμε σε πρώτη φάση να προσεγγίσουμε την κατηγορία που μας ενδιαφέρει. Αριστερά παρατηρούμε ότι εκτός από την κατηγορία η οποία έχουμε επιλέξει υπάρχουν στη διάθεσή μας όλες οι άλλες κατηγορίες. Έτσι μπορούμε πολύ εύκολα με ένα μόνο κλικ να μεταβούμε από κατηγορία σε κατηγορία και από στυλ σε στυλ. Για παράδειγμα, επιλέγοντας Blues, ο Music Wave Explorer ψάχνει, βρίσκει blues κομμάτια και ξεκινάει να παίζει. Σε κάθε κομμάτι που ακούμε έχουμε στη διάθεσή μας και τον τίτλο του, αλλά και το μουσικό σχήμα ή τον καλλιτέχνη που το έχει ανεβάσει στο Music Wave. Έτσι μπορούμε πατώντας το όνομα του καλλιτέχνη να μεταφερθούμε κατευθείαν στη σελίδα του και να δούμε περισσότερα γι' αυτόν. Τώρα, ας δούμε δύο ακόμα επιλογές που υπάρχουν στη διάθεσή μας. Στο δεξί κομμάτι της σελίδας του Music Wave Explorer παρατηρούμε δύο επιλογές, τις τελευταίες καταχωρήσεις και την ανανέωση λίστας. Αυτή τη στιγμή βρισκόμαστε στην κατηγορία Blues. Πατώντας ανανέωση λίστας, μας φέρνει κάθε φορά καινούρια κομμάτια, ανανεώνοντας τη λίστα μας. Έτσι μπορούμε να ακούμε συνέχεια περισσότερα και περισσότερα κομμάτια από την κατηγορία που έχουμε επιλέξει. Τώρα, αν υποθέσουμε ότι θέλουμε να δούμε τις τελευταίες καταχωρήσεις που έχουν γίνει στην κατηγορία αυτή, μπορούμε να επιλέξουμε τελευταίες καταχωρήσεις. Έτσι η λίστα μας ανανεώνεται με τις τελευταίες καταχωρήσεις που γίναν στην Blues κατηγορία. Στην περίπτωση τώρα που θέλουμε να ακούσουμε μουσική, αλλά δεν θέλουμε να επιλέξουμε ένα συγκεκριμένο είδος, μπορούμε να κάνουμε το εξής. Υπάρχει στη διάθεσή μας η επιλογή Music Wave Mix. Αυτή η επιλογή ψάχνει και βρίσκει τυχαία κομμάτια από όλες τις κατηγορίες του Music Wave. Πατώντας λοιπόν Music Wave Mix, έχουμε στη διάθεσή μας μια τυχαία λίστα με τυχαία τραγούδια από όλες τις κατηγορίες.